Δυστυχώς για άλλη μια φορά απεδείχθηκε ότι η κυβέρνηση λειτουργεί κατόπιν στις εντολές των εργοδοτών του μεγάλου κεφαλαίου. Δυστυχώς. Δηλαδή αυτοί ζητούσαν να μην γίνει αύξηση, να παγώσει ο μισθός στα 650 ευρώ όπως ήταν. Τελικά μάλλον πως δεν ξέρω, κάνανε πίσω και δώσανε αυτό το 2% το οποίο δυστυχώς για άλλη μια φορά δεν ανταποκρίνεται στις ανάγκες των συναδέλφων οι οποίοι αμείβουν το κατώτατο μισθό, οι οποίοι πιστέψουμε σε ποσοστό είναι πάρα πολύ μα πάρα πολύ μεγάλο. Λίγοι περνάνε τα 650 ευρώ καθάριστα ή τα 662, όχι πόσο είναι, συγγνώμη, ναι, 662, 663 θα μπουν τώρα. Δυστυχώς, το 22, όχι τώρα άμεσα, από το 22. Ναι, κοιτάξτε να δείτε, να σας πω κάτι, τα χρήματα αυτά, ό,τι αύξηση θα δινότανε, έτσι, γιατί μιλάμε για μηδαμινή αύξηση αυτή. Δεν θα πήγαιναν βέβαια μόνο στις οικογένειες, θα πήγαιναν και στα μικρομάγαζα, το ξεχάσανε αυτό, θα πήγαιναν και σε ψώνια. Εάν φτάνανε δηλαδή, που δυστυχώς δεν φτάνουν. Τι να πω, απογοητεύτηκα τελείως, γιατί περιμέναμε. Ίσως να γινόταν μια γενναία αύξηση του κατώτατου μισθού, έτσι ώστε να δουν μια άσπρη μέρα οι συναδέλφοι. Βλέπουμε ότι αυξάνουν τα προϊόντα, πηγαίνετε κάθε μέρα στο πράγμα, δηλαδή τις τιμές που αλλάζουν συνεχώς. Και ένας μισθός ο οποίος παίρνει μια αύξηση περιθρή, μηδαμινή αύξηση, δυστυχώς. Δηλαδή αυτές οι πολιτικές, πρέπει να το καταλάβουμε, ότι οδηγούν παρεφέρω στη φτώχεια και στην ανέχεια. Δυστυχώς. Και στην ανεργία, γιατί καταλαβαίνετε ότι θα κλείσουν και επιχειρήσεις. Δεν θα μπορούν, το αγροστοιχείο κοινό είναι οι εργαζόμενοι. Δεν θα μπορούν να ανταπεξέλθουν για να μπορούν να ψωνίσουν και θα κλείσουν και οδηγούν και άλλοι άνεργοι. Τι να πω, θα βρεθούν και άλλοι άνεργοι εκτός. Και άλλοι άνεργοι εκτός. Τι να πω, δυστυχώς θλίβομαι για αυτά. Περίμενα ότι τουλάχιστον, κοιτάξτε να δείτε, οι απαιτήσεις της ΓΕΣΕΑ, η ΓΕΣΕΑ έχει προτείνει να πάει ο μισθός στα 751 ευρώ και σταδιακά να ανεβεί στα 809, όπως λέει και η Ευρωπαϊκή Ένωση, για το μέσο αμοιβόμενο κατώτατο μισθό. Δυστυχώς αυτό, από ό,τι βλέπουμε, θα αργήσει πάρα πολύ να γίνει.